καλό τερματισμό σε όλους. Να είστε καλά, με το καλό να γυρίσετε. 3, 2, 1. Έλα! Δεν παίρνει μπροστά. Γιατί? Δεν παίρνει μπροστά το μηχανάκι του. Το αδερφό σου. Πατάκι. Το βάλε. Δευτέρα, μη σου πω και Τρίτη. Τρίτη για να μην σπάσει καν πότε, Θοδωρή. Πάμε. Πολύ κόντρα, Θοδωρή. Πάμε, να σου δώσω πολύ κόντρα. Πάμε. Φύγε. Το κείμενο από βενζίνη. Βενζίνη είναι ρε. Μήπως έχει μείνει από βενζίνη. Έλα. Έχει μείνει από βενζίνη, το λέω εγώ. Αφού ήταν με λαμπάκι ρε. Βενζίνη είναι. Αν έκαμε ένα βενζίνη, δεν θα έκανε έτσι. Θα έχει τραβήξει καμιά βρωμίτσα. Δεν είναι. Κάτσε. Έβαλες και στα δύο. Όχι. Βάλω 5 λίτρα. Βάλε 10 ευρώ και βλέπουμε. Ένα μόνο. Κάτσε να δούμε και την ασφάλεια μία ή όχι. Για δοκίμασε αν θα πάρει τώρα. Όχι το άλλο. Περίμενε. Να δούμε αν θα πάρει, κάτσε. Είχε μείνει. Έτσι είναι Χρήστος Το έχω όλο εδώ να ξέρεις. Χρήστος moment.